Μάθημα 1. Κοιμήθηκες καλά. Καλημέρα, Άννα. Κοιμήθηκες καλά. Ναι, είχα έναν ξεκούραστο ύπνο. Τι λες για σένα? Κοιμήθηκα σαν μωρό. Ποιο είναι το σχέδιο για σήμερα? Ας πάμε μια βόλτα πρώτα. Μετά από αυτό, θα πάμε πρωινό μαζί. Ακούγεται τέλειο. Τι θα θέλατε να φάτε? Τι θα λέγατε για δημητριακά και φρούτα? Αυτό ακούγεται υγιές. Θα φτιάξω κι εγώ λίγο τσάι. Τέλεια. Θα στρώσω το τραπέζι ενώ ετοιμάζεις πρωινό. Ευχαριστώ, Άννα. Είμαστε μια υπέροχη ομάδα, έτσι δεν είναι? Ναι, το κάνουμε. Ας απολαύσουμε το γεύμα μας και να έχουμε μια υπέροχη μέρα μπροστά μας. Μάθημα 2. Το βάρος των αποσκευών μας. Γεια Άννα. Μόλις έλαβα ένα email από την αεροπορική εταιρεία. Ζητούν το βάρος των αποσκευών μας. Είναι εντός των ορίων. Για Τζον. Άσε με να ελέγξω. Θα ζυγίσω τις τσάντες μας και θα δω αν είμαστε μέσα στα επιτρεπόμενα όρια. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Είναι σημαντικό να διασφαλίσουμε ότι συμμορφωνόμαστε με τις απαιτήσεις της αεροπορικής εταιρείας. Οι τσάντες μας είναι εντός των ορίων βάρους, Τζον. Είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Αυτό είναι ανακούφιση. Δεν θέλουμε εκπλήξεις ή επιπλέον χρεώσεις στο αεροδρόμιο. Απολύτως. Είναι πάντα καλύτερο να ελέγχετε ξανά και να αποφεύγετε τυχόν προβλήματα της τελευταίας στιγμής. Ευχαριστώ που το φρόντισες, Άννα. Η προσοχή σας στη λεπτομέρεια εκτιμάται πολύ. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Θέλω να βεβαιωθώ ότι οι ταξιδιωτικές μας προετοιμασίες θα πάνε ομαλά. Είναι μια ομαδική προσπάθεια και χαίρομαι που είμαστε στην κορυφή των πραγμάτων. Θα έχουμε ένα ταξίδι χωρίς άγχος. Σίγουρα, Τζον. Ας απολαύσουμε το ταξίδι μας χωρίς ανησυχίες σχετικά με τις αποσκευές. Συμφωνώ, Άννα. Ευχαριστώ και πάλι που το χειριστήκατε. Νιώθω πιο προετοιμασμένος τώρα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είμαι εδώ για να βοηθήσω. Ας κάνουμε ένα φανταστικό ταξίδι. Απολύτως, Άννα. Ανυπομονώ για αυτό. Μάθημα 3. Σκεφτόμουν το ταξίδι μας στην Ιταλία. Γεια Άννα. Σκεφτόμουν το ταξίδι μας στην Ιταλία. Πρέπει να βρούμε ένα άνετο και βολικό μέρος για να μείνουμε. Ωραία ιδέα, Τζον. Η τοποθεσία είναι σημαντική για εύκολη πρόσβαση σε αξιοθέατα. Οπωσδήποτε. Ας ψάξουμε για καταλύματα κοντά στο κέντρο της πόλης. Καλό σχέδιο. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε τις ανέσεις και το εύρος τιμών. Συμφωνώ. Θέλουμε να είναι άνετα χωρίς να σπάσουμε τα χρήματα. Θα ήταν ωραίο να έχουμε και κάποιες τοπικές συστάσεις. Απολύτως. Μπορούμε να ρωτήσουμε φίλους ή να ελέγξουμε διαδικτυακές κριτικές. Ας ξεκινήσουμε την αναζήτηση και να συγκρίνουμε τις επιλογές. Ακούγεται σαν σχέδιο, Άννα. Είμαι ενθουσιασμένος για το ταξίδι μας στην Ιταλία. Και εγώ, Τζον. Θα είναι μια αξέχαστη εμπειρία. Χαίρομαι που σχεδιάζουμε μαζί. Ας βρούμε το ιδανικό μέρος για να μείνετε. Είμαι σίγουρος ότι θα βρούμε ένα υπέροχο κατάλημα. Ας ξεκινήσουμε. Μάθημα 4. Χρησιμοποιώ μια νέα τεχνική παραγωγικότητας. Γεια Άννα. Χρησιμοποιώ μια νέα τεχνική παραγωγικότητας και είναι πραγματικά αποτελεσματική. Αυτό είναι ενδιαφέρον, Τζον. Τι τεχνική είναι αυτή? Ονομάζεται τεχνική Pomodoro. Δουλεύετε για 25 λεπτά και μετά κάνετε ένα διάλειμμα 5 λεπτών. Ακούγεται σαν ένας καλός τρόπος για να παραμείνετε συγκεντρωμένοι. Θα το δοκιμάσω.
Τέλεια! Βοηθά στη διαχείριση του χρόνου και αποτρέπει την εξάντληση. Θα μπορούσα να το χρησιμοποιήσω αυτό. Ευχαριστώ που μοιραστήκατε την τεχνική, Τζον. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Επιτρέψτε μου να ξέρω πώς λειτουργεί για εσάς. Θα το κάνω. Αξίζει μια προσπάθεια για να αυξήσετε την παραγωγικότητα. Απολύτως. Καλή τύχη, Άννα. Νομίζω ότι θα το βρείτε χρήσιμο. Ευχαριστώ, Τζον. Εκτιμώ την ενθάρρυνσή σας. Κανένα πρόβλημα, Άννα. Ας υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον στους στόχους μας. Συμφωνώ. Είμαστε μια σπουδαία ομάδα. Ευχαριστώ και πάλι, Τζον. Οποιαδήποτε στιγμή, Άννα. Να έχετε μια παραγωγική μέρα. Και εσύ, Τζον. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τον χρόνο μας. Μάθημα 5. Πώς ταξιδεύετε συνήθως? Γεια Άννα. Πώς ταξιδεύετε συνήθως? Παίρνω το λεωφορείο ή το ποδήλατο. Είναι βολικό και φιλικό προς το περιβάλλον. Αυτό είναι υπέροχο. Σκέφτομαι να αλλάξω τη μέθοδο μετακίνησής μου. Θα πρέπει να το δοκιμάσετε. Είναι πραγματικά αποτελεσματικό. Και εγώ το πιστεύω. Θα ξεκινήσω το ποδήλατο στη δουλειά από αύριο. Αυτό είναι φοβερό, Τζον. Είναι μια υγιεινή και οικονομικά αποδοτική επιλογή. Είμαι ενθουσιασμένος που θα το δοκιμάσω. Ευχαριστώ για την πρόταση, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Ενημέρωσέ με πώς πάει. Θα το κάνω, Άννα. Εκτιμώ τη συμβουλή σας. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Απολαύστε τη βόλτα με το ποδήλατο. Ευχαριστώ, Άννα. Θα σε δω αργότερα. Μάθημα 6. Ήθελα να μιλήσω για τη βοήθεια άλλων. Γεια Άννα. Ήθελα να μιλήσω για να βοηθήσω άλλους. Για Τζον. Ναι, είναι εξαιρετικά σημαντικό να δώσεις ένα χέρι βοήθειας σε όσους έχουν ανάγκη. Συμφωνώ απόλυτα. Η υποστήριξη άλλων μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά στη ζωή τους. Δεν έχει να κάνει μόνο με τον αντίκτυπο που έχουμε σε αυτούς, αλλά και για το πώς μας κάνει να νιώθουμε. Ακριβώς. Το να βοηθάς τους άλλους αισθάνεται καλά και μας δίνει μια αίσθηση σκοπού και εκπλήρωσης. Είναι μια αμοιβαία υποφελής κατάσταση, τόσο για το άτομο που λαμβάνει βοήθεια όσο και για εκείνο που την παρέχει. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό το πόσο μικρές πράξεις καλοσύνης μπορούν να δημιουργήσουν ένα θετικό αποτέλεσμα κυματισμού. Είτε πρόκειται για εθελοντισμό, δωρεά, ή απλά να είστε εκεί για κάποιον, κάθε προσπάθεια μετράει. Και δεν χρειάζεται να είναι μεγάλες χειρονομίες. Ακόμη και μικρές πράξεις καλοσύνης μπορούν να έχουν μεγάλο αντίκτυπο. Αυτό είναι αλήθεια. Μερικές φορές ένα ακροατήριο ή μια ευγενική λέξη μπορεί να κάνει τη διαφορά. Ας συνεχίσουμε να αναζητούμε ευκαιρίες για να βοηθήσουμε τους άλλους και να κάνουμε θετικό αντίκτυπο. Συμφωνώ, Τζον. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε έναν πιο συμπονετικό και υποστηρικτικό κόσμο. Αυτός είναι ο στόχος, Άννα. Ας κάνουμε τη διαφορά, μια πράξη καλοσύνης τη φορά. Είμαι μαζί σου, Τζον. Είναι ένα απίστευτο ταξίδι για να κάνεις τη διαφορά και να διαδώσεις θετικότητα. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε αυτήν την αξία, Άννα. Ας συνεχίσουμε να βοηθάμε και να δίνουμε πίσω. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είναι χαρά μου να έχουμε αυτή τη συζήτηση μαζί σας. Μάθημα Άννα. 7. Ανησυχώ μήπως δεν έχω αρκετά χρήματα στο μέλλον. Ανησυχώ μήπως δεν έχω αρκετά χρήματα στο μέλλον. Καταλαβαίνω, Τζον. Είναι σημαντικό να σχεδιάζετε εκ των προτέρων. Ακριβώς. Πώς διαχειρίζεστε συνήθως τα οικονομικά σας? Προσπαθώ να εξοικονομήσω χρήματα και να ζήσω με τα μέσα μου.
Αυτό είναι έξυπνο. Έχετε κάποιες συμβουλές ή συμβουλές? Ένα πράγμα που κάνω είναι να παρακολουθώ τα έξοδά μου και να ορίσω έναν προϋπολογισμό. Αυτό ακούγεται χρήσιμο. Πρέπει να αρχίσω να το κάνω και αυτό. Είναι επίσης καλή ιδέα να έχετε ένα ταμείο έκτακτης ανάγκης. Βλέπω. Θα αρχίσω να εξοικονομώ χρήματα για απροσδόκητα έξοδα. Τέλεια! Τα μικρά βήματα μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Εκτιμώ τη συμβουλή σου, Άννα. Απαλύνει τις ανησυχίες μου. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Μπορούμε να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον. Απολύτως. Ας εργαστούμε για ένα ασφαλές οικονομικό μέλλον. Είμαι μαζί σου, Τζον. Το έχουμε αυτό. Ευχαριστώ, Άννα. Μαζί, θα είμαστε προετοιμασμένοι. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Θα το αντιμετωπίσουμε μαζί. Μάθημα 8. Πώς είναι η τελευταία σου δουλειά, αντιμετωπίσατε προκλήσεις. Γεια Άννα. Πώς είναι η τελευταία σου δουλειά, αντιμετωπίσατε οποιασδήποτε προκλήσεις? Για Τζον. Ναι, είχα πολλά έργα και αυστηρές προθεσμίες. Ακούγεται απαιτητικό. Πώς το χειριστήκατε? Έδωσα προτεραιότητα στις εργασίες και παρέμεινα οργανωμένος. Με βοήθησε να διαχειριστώ τον φόρτο εργασίας. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Αντιμετωπίσατε συγκεκριμένες προκλήσεις. Η τήρηση των προθεσμιών, διατηρώντας παράλληλα την ποιότητα, ήταν μερικές φορές δύσκολη. Μπορώ να φανταστώ. Απαιτεί προσεκτική διαχείριση του χρόνου. Ακριβώς. Έπρεπε επίσης να προσαρμοστώ στις μεταβαλλόμενες προτεραιότητες και στην πολλαπλή εργασία. Ακούγεται σαν να το χειρίστηκες καλά. Τίποτα διδάγματα. Η επικοινωνία και η ομαδική εργασία ήταν ζωτικής σημασίας για την επιτυχία. Αυτές είναι πολύτιμες δεξιότητες. Πώς νιώθεις γι' αυτό τώρα? Νιώθω επιτυχημένος και περήφανος για τα επιτεύγματά μου. Θα Ευχαριστώ, έπρεπε να είσαι. Τζον. Δεν είναι εύκολο Ήταν να μια χειριστείς πολύτιμη τέτοιες μαθησιακή προκλήσεις. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Χαίρομαι που μεγάλωσες από αυτό. Και εγώ, Τζον. Με διαμόρφωσε τόσο προσωπικά όσο και επαγγελματικά. Χαίρομαι που το ακούω. Θαυμάζω την ανθεκτικότητά σου, Άννα. Ευχαριστώ, Τζον. Ας αντιμετωπίσουμε νέες προκλήσεις μαζί. Απολύτως, Άννα. Φτιάχνουμε μια ισχυρή ομάδα. Μάθημα 9. Πότε είστε διαθέσιμοι να πάτε? Γεια Άννα. Πότε είστε διαθέσιμοι να πάτε? Έχω κάποια ευελιξία, αλλά προτιμώ τα Σαββατοκύριακα. Για Τζον. Τα Σαββατοκύριακα λειτουργούν καλά και για μένα. Ποια μέρα είναι καλύτερη? Το Σάββατο θα ήταν ιδανικό για μένα. Τι λες για σένα? Το Σάββατο δουλεύει και για μένα. Θα συναντηθούμε το πρωί. Το πρωί ακούγεται καλό. Τι ώρα θα θέλατε να συναντηθείτε? Τι λες για τις 10 το πρωί? Αυτό θα μας δώσει αρκετό χρόνο. Τέλεια. Ας προγραμματίσουμε να συναντηθούμε στις 10 το Σάββατο τότε. Ακούγεται σαν σχέδιο, Τζον. Ανυπομονώ για αυτό. Και εγώ, Άννα. Θα είναι μια διασκεδαστική μέρα έξω. Πράγματι. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τον χρόνο μας μαζί. Απολύτως. Τα λέμε το Σάββατο το πρωί, Άννα. Τα λέμε τότε, Τζον. Να προσέχεις μέχρι τότε. Μάθημα 10. Νομίζω ότι θα προχωρήσω και θα κλείσω τα εισιτήριά μου online. Γεια Άννα.
Σκεφτόμουν το επερχόμενο ταξίδι μας. Νομίζω ότι θα προχωρήσω και θα κλείσω τα εισιτήριά μου online. Αυτή είναι καλή ιδέα, Τζον. Είναι βολικό και εξοικονομεί χρόνο. Ναι, η κράτηση online είναι πολύ πιο εύκολη. Ευχαριστώ για τη συμβολή σας. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Χαίρομαι που μπόρεσα να βοηθήσω. Εκτιμώ τη συμβουλή σας. Κάνει τη διαδικασία πιο ομαλή. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Είμαι εδώ για να σας βοηθήσω ανα πάσα στιγμή. Τέλεια! Θα φροντίσω να πάρω τις καλύτερες προσφορές για το ταξίδι μας. Αυτό ακούγεται τέλειο. Μπορούμε να εξοικονομήσουμε χρήματα με αυτόν τον τρόπο. Απολύτως. Θα κλείσω τα εισιτήριά μου τώρα. Ευχαριστώ και πάλι, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Έχετε ένα φανταστικό ταξίδι. Θα το κάνω. Θα σε δω σύντομα. Μάθημα 11. Θα πρέπει επίσης να φέρουμε αντιλιακό και σπρέι για έντομα. Γεια Άννα. Σκεφτόμουν το επερχόμενο υπαίθριο ταξίδι μας. Θα πρέπει επίσης να φέρουμε αντιλιακό και σπρέι για έντομα, για κάθε περίπτωση. Αυτή είναι καλή ιδέα, Τζον. Το αντιλιακό θα προστατεύσει το δέρμα μας και το σπρέι για έντομα θα κρατήσει μακριά τα ζωήφια. Ακριβώς. Είναι καλύτερα να είστε προετοιμασμένοι και να αποφύγετε οποιαδήποτε δυσφορία. Συμφωνώ. Είναι πάντα καλό να έχετε αυτά τα απαραίτητα στη διάθεσή σας. Και το σπρέι για έντομα θα μας βοηθήσει να απολαύσουμε την ύπαιθρο χωρίς να ενοχλούμαστε από έντομα. Του δέρματος. Οπωσδήποτε. Ας φροντίσουμε να τα συσκευάσουμε στις τσάντες μας. Θα τα προσθέσω στη λίστα με τα πράγματα που πρέπει να φέρω. Πρώτα η ασφάλεια. Τέλεια. Είναι σημαντικό να φροντίζουμε τον εαυτό μας ενώ διασκεδάζουμε. Απολύτως. Θέλουμε το ταξίδι μας να είναι ευχάριστο και χωρίς ανησυχίες. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα. Ας είμαστε προληπτικοί και να φέρουμε αυτά τα αντικείμενα. Συμφωνώ, Τζον. Καλύτερα να είσαι ασφαλής παρά να λυπάσαι. Μάθημα 12. Πήγα για ψώνια σήμερα. Γεια Άννα. Πήγα για ψώνια σήμερα. Αυτό είναι βολικό. Τι αγόρασες? Για Τζον. Αγόρασα φρούτα, λαχανικά και γαλακτοκομικά προϊόντα. Αυτό ακούγεται σαν μια υγιεινή και ισορροπημένη λίστα αγορών. Ναι, μου αρέσει να διατηρώ τα γεύματά μου θρεπτικά και φρέσκα. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Τι φρούτα πήρατε? Έχω μήλα, μπανάνες και μερικά μούρα. Γιαμ! Αυτά είναι πάντα νόστιμα και γεμάτα θρεπτικά συστατικά. Απολύτως. Και για τα λαχανικά, αγόρασα σπανάκι, καρότα και μπρόκολο. Εξαιρετικές επιλογές. Είναι γεμάτα με βιταμίνες και μέταλλα. Ευχαριστώ, Τζον. Και πήρα επίσης λίγο γάλα και γιαούρτι για γαλακτοκομικά. Τα γαλακτοκομικά προϊόντα αποτελούν καλή πηγή ασβεστίου και πρωτεϊνών. Αυτό είναι σωστό. Είναι σημαντικό να φροντίζουμε το σώμα μας. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, Άννα. Η υγιεινή διατροφή είναι απαραίτητη. Πράγματι. Όλα έχουν να κάνουν με έξυπνες επιλογές στο παντοπωλείο. Μπράβο, Άννα. Συνεχίστε την καλή δουλειά με τις υγιεινές αγορές σας. Ευχαριστώ, Τζον. Θα κάνω όμικρον με τόνο, τι καλύτερο μπορώ. Ας δώσουμε προτεραιότητα στην ευημερία μας. Απολύτως. Η υγεία μας αξίζει τον κόπο. Μάθημα 13. Πώς μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε? Γεια Άννα. Φαίνεται ότι έχουμε κάποιους τομείς ανησυχίας. Πώς μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε? Για Τζον.
Μπορούμε να ξεκινήσουμε προσδιορίζοντας τις συγκεκριμένες ανησυχίες. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Ποιοι είναι οι κύριοι τομείς που πρέπει να αντιμετωπίσουμε? Πρέπει πρώτα να δώσουμε προτεραιότητα στις πιο πιεστικές ανησυχίες. Συμφωνώ. Μόλις τα εντοπίσουμε, μπορούμε να σκεφτούμε λύσεις. Μπορούμε επίσης να ζητήσουμε συμβουλές ή καθοδήγηση από ειδικούς εάν χρειαστεί. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Η απόκτηση εξωτερικής προοπτικής μπορεί να είναι χρήσιμη. Η επικοινωνία είναι το κλειδί. Πρέπει να συζητήσουμε ανοιχτά τις ανησυχίες μας. Απολύτως. Η σαφής επικοινωνία θα οδηγήσει σε καλύτερη κατανόηση. Μπορούμε να συνεργαστούμε για να καταλήξουμε σε σχέδια δράσης. Η συνεργασία είναι σημαντική. Μπορούμε να υποστηρίξουμε ο ένας τις προσπάθειες του άλλου. Η συνεχής λήψη μικρών βημάτων μπορεί να οδηγήσει σε θετικές αλλαγές. Συμφωνώ, Άννα. Ας είμαστε προληπτικοί και να εργαστούμε για την επίλυση αυτών των ανησυχιών. Το έχουμε αυτό, Τζον. Μαζί, μπορούμε να ξεπεράσουμε οποιασδήποτε προκλήσεις. Εκτιμώ την υποστήριξή σου, Άννα. Ας τους αντιμετωπίσουμε κατά μέτωπο. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Είμαστε μαζί σε αυτό. Μάθημα 14. Θα φροντίσω να φτάσω νωρίς τότε. Γεια Άννα. Μόλις ανακάλυψα ότι υπάρχει πρόστιμο αν φτάσουμε αργά στο σταθμό. Θα φροντίσω να φτάσω νωρίς τότε. Για Τζον. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Το να είστε ακριβείς είναι σημαντικό για να αποφύγετε τυχόν επιπλέον χρεώσεις. Απολύτως. Δεν θέλω να πληρώσω περιττές ποινές. Είναι πάντα καλύτερο να είσαι ασφαλής παρά να λυπάσαι. Καλή απόφαση, Τζον. Ευχαριστώ, Άννα. Η συμβουλή σας είναι πάντα χρήσιμη. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Χαίρομαι που μπόρεσα να σε βοηθήσω. Η καθοδήγησή σας με έχει σώσει από προβλήματα πολλές φορές. Χαίρομαι που το ακούω αυτό, Τζον. Είμαι εδώ για να βοηθήσω. Το εκτιμώ, Άννα. Είναι καλό να έχεις αξιόπιστους φίλους. Η φιλία είναι να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον, Τζον. Έχεις δίκιο, Άννα. Είμαι ευγνώμων για τη φιλία μας. Ομοίως, Τζον. Ας συνεχίσουμε να προσέχουμε ο ένας τον άλλον. Σίγουρα, Άννα. Μαζί, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε οποιασδήποτε προκλήσεις. Αυτό είναι το πνεύμα, Τζον. Είμαστε μια υπέροχη ομάδα. Ευχαριστώ, Άννα. Η υποστήριξή σας σημαίνει πολλά για μένα. Οποιαδήποτε στιγμή, Τζον. Είμαστε μαζί σε αυτό. Μάθημα 15. Ήθελα να σας ευχαριστήσω που με σκεφτήκατε για την ευκαιρία. Γεια Άννα. Ήθελα να σας ευχαριστήσω που με σκεφτήκατε για την ευκαιρία. Πραγματικά το εκτιμώ. Για Τζον. Είστε ευπρόσδεκτοι. Πιστεύω ότι είσαι το σωστό άτομο για τη δουλειά. Αυτό σημαίνει πολλά για μένα, Άννα. Είμαι ενθουσιασμένος με την ευκαιρία. Χαίρομαι που το ακούω αυτό, Τζον. Νομίζω ότι θα τα πας υπέροχα. Θα δώσω τον καλύτερό μου εαυτό. Ανυπομονώ να αναλάβω την πρόκληση. Αυτό είναι το πνεύμα, Τζον. Έχω εμπιστοσύνη στις ικανότητές σου. Σε ευχαριστώ για την πίστη σου σε μένα, Άννα. Αυξάνει την αυτοπεποίθησή μου.
Συμφωνώ. Οι κριτικές μπορούν να μας δώσουν μια ιδέα για τη συνολική ποιότητα. Ας εξερευνήσουμε διάφορα είδη και να ανακαλύψουμε κρυμμένους πολύτιμους λίθους. Ακούγεται σαν σχέδιο. Οι βραδιές ταινιών είναι πάντα διασκεδαστικές και διασκεδαστικές. Ανυπομονώ για τον κινηματογραφικό μαραθώνιο μας. Θα είναι υπέροχο. Και εγώ, Τζον. Είμαι ενθουσιασμένος που παρακολουθώ μερικές καταπληκτικές ταινίες μαζί. Ας φτιάξουμε λίγο popcorn και ας απολαύσουμε το κινηματογραφικό ταξίδι. Μάθημα 20. Για πόσο καιρό νομίζετε ότι πρέπει να προγραμματίσουμε? Για Άννα. Σκεφτόμουν τις επερχόμενες διακοπές μας. Για πόσο καιρό νομίζεις ότι πρέπει να σχεδιάσουμε? Για Τζον. Εξαρτάται από το τι θέλετε να δείτε και να κάνετε κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Αυτό είναι αλήθεια. Πρέπει να εξετάσουμε τις δραστηριότητες και τα αξιοθέατα που θέλουμε να ζήσουμε. Εάν υπάρχουν πολλά μέρη που θέλουμε να επισκεφτούμε, θα πρότεινα τουλάχιστον 2 εβδομάδες. 2 εβδομάδες ακούγονται καλά. Θα μας δώσει αρκετό χρόνο για να εξερευνήσουμε και να χαλαρώσουμε. Μπορούμε να διαιρέσουμε το χρόνο μας ανάμεσα σε αξιοθέατα και δραστηριότητες αναψυχής. Ακούγεται σαν ένα ισορροπημένο σχέδιο. Μπορούμε να έχουμε το καλύτερο και των δύο κόσμων. Είναι σημαντικό να έχουμε κάποια ευελιξία και στο δρομολόγιό μας. Απολύτως. Πρέπει να αφήσουμε χώρο για αυθόρμητες περιπέτειες. Και μην ξεχάσετε να λάβετε υπόψη το χρόνο ταξιδιού μεταξύ προορισμών. Καλό σημείο. Δεν θέλουμε να αισθανόμαστε βιαστικοί ή εξαντλημένοι. Ας ερευνήσουμε τα μέρη που θέλουμε να επισκεφτούμε και να δημιουργήσουμε ένα πρόχειρο πρόγραμμα. Υπέροχη ιδέα. Η προετοιμασία είναι το κλειδί για ένα καλά σχεδιασμένο και ευχάριστο ταξίδι. Είμαι ενθουσιασμένος, Τζον. Θα είναι αξέχαστες διακοπές. Και εγώ, Άννα. Ανυπομονώ να ξεκινήσω αυτήν την περιπέτεια μαζί. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τον χρόνο μας και να δημιουργήσουμε όμορφες αναμνήσεις. Συμφωνώ, Άννα. Θα είναι ένα απίστευτο ταξίδι. Μάθημα 21. Βρήκα ένα μεταχειρισμένο αυτοκίνητο στο διαδίκτυο. Για Άννα. Βρήκα ένα μεταχειρισμένο αυτοκίνητο στο διαδίκτυο και η τιμή φαίνεται πολύ καλή για να είναι αληθινή. Εσύ τι νομίζεις? Για Τζον. Γιατί το λες αυτό, μου φαίνεται μεγάλη υπόθεση. Λοιπόν, η τιμή είναι σημαντικά χαμηλότερη από άλλα αυτοκίνητα του ίδιου μοντέλου. Αυτό είναι αλήθεια, αλλά θα μπορούσε να οφείλεται σε διάφορους παράγοντες όπως χιλιόμετρα ή κατάσταση. Έχεις δίκιο. Πρέπει να ρωτήσω για το ιστορικό και τη συντήρηση του αυτοκινήτου. Οπωσδήποτε. Είναι σημαντικό να συγκεντρώσετε όσο το δυνατόν περισσότερες πληροφορίες. Θα ελέγξω επίσης εάν υπάρχουν κρυφές χρεώσεις ή επιπλέον έξοδα. Καλή ιδέα. Η διαφάνεια είναι ζωτικής σημασίας κατά την πραγματοποίηση μιας αγοράς. Θέλω απλώς να είμαι προσεκτικός και να βεβαιωθώ ότι είναι μια αξιόπιστη επένδυση. Είναι πάντα σοφό να κάνετε την έρευνά σας και να λάβετε μια τεκμηριωμένη απόφαση. Εκτιμώ τη συμβολή σου, Άννα. Με βοηθά να εξετάσω όλες τις πτυχές. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Θέλω να βεβαιωθώ ότι θα έχετε την καλύτερη σχέση ποιότητας-τιμής για τα χρήματά σας. Ευχαριστώ. Η υποστήριξή σας σημαίνει πολλά για μένα. Θα προχωρήσω με προσοχή. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είμαι εδώ για να βοηθήσω. Ας βρούμε το τέλειο αυτοκίνητο για εσάς. Είμαι ευγνώμων που σε έχω δίπλα μου. Μαζί, θα κάνουμε τη σωστή επιλογή. Μάθημα 22. Έχετε αγοράσει ποτέ ένα νέο πουκάμισο μόνοι σας? Για Άννα. Έχετε αγοράσει ποτέ ένα νέο πουκάμισο μόνοι σας? Για Τζον. Ναι, έχω. Μπορεί να είναι αρκετά συναρπαστικό. Αυτό είναι υπέροχο. Σκέφτομαι να πάρω ένα καινούριο πουκάμισο και θα χρειαστώ κάποιες συμβουλές.
Θα χαρώ να βοηθήσω. Τι ψάχνετε σε ένα καινούριο πουκάμισο? Θέλω κάτι κομψό και άνετο για καθημερινή χρήση. Εξετάστε το ύφασμα και την εφαρμογή που ταιριάζει στις προτιμήσεις σας. Καλό σημείο. Θα ψάξω για πουκάμισα από αναπνεύσιμα υλικά. Δώστε προσοχή στο χρώμα και το μοτίβο επίσης. Θέλω κάτι ευέλικτο που μπορεί να συνδυαστεί με διαφορετικά ρούχα. Τα ουδέτερα χρώματα όπως το μαύρο, το λευκό ή το μπλε είναι πάντα μια ασφαλής επιλογή. Ακούγεται σαν καλή ιδέα. Απλό και εύκολο στην αντιστοίχηση. Μην ξεχάσετε να το δοκιμάσετε και να ελέγξετε το μέγεθος πριν αγοράσετε. Απολύτως. Θέλω να ταιριάζει καλά και να αισθάνομαι άνετα. Απόλαυσε τη διαδικασία, Τζον. Τα ψώνια για νέα ρούχα μπορεί να είναι διασκεδαστικά. Είσαι Ευχαριστώ, ευπρόσδεκτος, Τζον. Άννα. Οι συμβουλές σας είναι σίγουρος ότι θα βρείτε πολύτιμες. το τέλειο πουκάμισο. Θα πάω να κυνηγήσω πουκάμισα με ψώνια. αυτοπεποίθηση. Εκτιμώ την ενθάρρυνσή σας. Θα σας ενημερώσω τι θα βρω. Μάθημα 23. Παρατήρησα ότι διαφορετικοί πολιτισμοί έχουν διαφορετικά έθιμα και παραδόσεις. Γεια Άννα. Παρατήρησα ότι διαφορετικοί πολιτισμοί έχουν διάφορα έθιμα και παραδόσεις. Ένα παράδειγμα είναι ο τρόπος με τον οποίο οι άνθρωποι χαιρετούν ο ένας τον άλλον. Σε ορισμένα μέρη, σφίγγουν τα χέρια. Υπάρχουν άλλες διαφορές που βρίσκεται ενδιαφέρουσες. Για Τζον. Ναι, τα έθιμα του γεύματος μπορεί να διαφέρουν μεταξύ των πολιτισμών. Αυτό είναι αλήθεια. Έχω παρατηρήσει ότι ορισμένοι πολιτισμοί χρησιμοποιούν ξυλάκια ενώ άλλοι χρησιμοποιούν πυρούνια και μαχαίρια. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό το πώς χρησιμοποιούνται διαφορετικά σκεύη για φαγητό. Έχω ακούσει επίσης ότι σε ορισμένους πολιτισμούς, είναι ευγενικό να ρίγγεσαι μετά από ένα γεύμα ως ένδειξη ικανοποίησης. Ναι, σε ορισμένους πολιτισμούς, θεωρείται κομπλιμέντο στον σεφ. Αυτό είναι αρκετά διαφορετικό από αυτό που έχω συνηθίσει. Το ράγγισμα θεωρείται συνήθως ως αγενές στον πολιτισμό μου. Απλώς δείχνει πως τα έθιμα μπορούν να διαφέρουν και να έχουν διαφορετικές έννοιες. Πράγματι, είναι σημαντικό να γνωρίζετε και να σέβεστε αυτές τις πολιτιστικές διαφορές. Απολύτως. Μπορεί να οδηγήσει σε μεγαλύτερη κατανόηση και εκτίμηση άλλων παραδόσεων. Θεωρώ συναρπαστικό να μαθαίνω για αυτά τα έθιμα από όλο τον κόσμο. Και εγώ, Τζον. Ανοίγει το μυαλό μας σε διαφορετικούς τρόπους ζωής και αλληλεπίδρασης. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε και να αγκαλιάζουμε την ποικιλομορφία των πολιτισμών του κόσμου. Ακούγεται σαν σχέδιο, Τζον. Είναι ένα υπέροχο ταξίδι ανακάλυψης. Μάθημα 24. Πρέπει να κάνω κάποιες δουλειές σήμερα. Υπάρχει τράπεζα κοντά. Γεια Άννα. Πρέπει να κάνω κάποιες δουλειές σήμερα. Υπάρχει τράπεζα κοντά. Ναι, υπάρχει μια τράπεζα ακριβώς στη γωνία από εδώ. Αυτό είναι βολικό. Ευχαριστώ που με ενημέρωσες. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Υπάρχει κάτι άλλο με το οποίο χρειάζεστε βοήθεια. Βασικά, πρέπει επίσης να προλάβω ένα τρένο αργότερα. Πόσο μακριά είναι ο σιδηροδρομικός σταθμός? Ο σιδηροδρομικός σταθμός απέχει περίπου 10 λεπτά με τα πόδια. Αυτό δεν είναι πολύ μακριά. Πρέπει να έχω αρκετό χρόνο για να φτάσω εκεί. Ναι, θα έχετε αρκετό χρόνο αν φύγετε σύντομα. Τέλεια. Εκτιμώ τη βοήθειά σου, Άννα. Κάνει τα πράγματα ευκολότερα για μένα. Χαίρομαι που βοηθάω, Τζον. Ενημέρωσέ με αν χρειαστείς κάτι άλλο. Θα το κάνω, Άννα. Ευχαριστώ και πάλι. Θα σε δω αργότερα. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Φροντίστε και έχετε μια επιτυχημένη μέρα.
Και εσύ, Άννα. Αντίο προς το παρόν. Μάθημα 25. Τι πιστεύετε για να πάτε σε ένα νησί? Γεια Άννα. Σκεφτόμουν τις επόμενες διακοπές μας. Τι πιστεύεις για να πας σε ένα νησί? Γεια Τζον. Ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Υπάρχουν τόσα πολλά νησιά για να διαλέξετε. Απολύτως. Θα μπορούσαμε να πάμε στα Μπαρμπάντος, για παράδειγμα. Είναι γνωστή για τις όμορφες παραλίες της. Τα Μπαρμπάντος ακούγονται εκπληκτικά. Έχω ακούσει σπουδαία πράγματα γι' αυτό. Προσφέρει έναν τέλειο συνδυασμό χαλάρωσης και περιπέτειας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσω τις εκπληκτικές παραλίες και να δοκιμάσω θαλάσσια σπορ. Μπορούμε επίσης να βυθιστούμε στον ζωντανό τοπικό πολιτισμό και κουζίνα. Αυτό είναι αλήθεια. Θα είναι μια φανταστική εμπειρία να ανακαλύψετε τις παραδόσεις του νησιού. Επιπλέον, ο ζεστός καιρός και η τροπική ατμόσφαιρα θα είναι αναζωογονητικά. Ανυπομονώ να νιώσω τον ήλιο στο δέρμα μου και να απολαύσω τις δονήσεις του νησιού. Ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε και να ερευνούμε τα καλύτερα μέρη για επίσκεψη στα Μπαρμπάντος. Ακούγεται σαν σχέδιο, Τζον. Θα είναι μια απίστευτη απόδραση στο νησί. Ανυπομονώ για την περιπέτειά μας στα Μπαρμπάντος, Άννα. Μάθημα 26. Είχα καθυστέρηση πτήση σήμερα. Hi Anna. I had a flight delay today, but at least they kept me informed. Γεια Τζον. Χαίρομαι που το ακούω. Είναι σημαντικό να έχετε ενημερώσεις σε τέτοιες καταστάσεις. Ναι, βοήθησε στη διαχείριση των προσδοκιών μου και στη μείωση της απογοήτευσης. Προσφέρουν αποζημίωση για την καθυστέρηση. Not yet, but I'll inquire about it at the customer service desk. Αξίζει να ρωτήσετε. Μερικές φορές οι αεροπορικές εταιρείες παρέχουν αποζημίωση για σημαντικές καθυστερήσεις. Ελπίζω ότι μπορούν να προσφέρουν κάποια μορφή αποζημίωσης για την ταλαιπωρία. Σίγουρα, Τζον. Είναι σημαντικό να υπερασπιστείτε τα δικαιώματά σας ως επιβάτη. I'll make sure to express my concerns and request compensation if applicable. Καλή τύχη, Τζον. Ελπίζω να μπορέσουν να επιλύσουν την κατάσταση προς ικανοποίησή σας. Ευχαριστώ, Άννα. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Θα σε κρατάω ενήμερο. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Ενημερώστε με αν υπάρχει κάτι άλλο που μπορώ να κάνω για να βοηθήσω. Θα το κάνω, Άννα. Ευχαριστώ και πάλι. Θα σου μιλήσω σύντομα. Μάθημα 27. Πάω στο σούπερ μάρκετ αργότερα. Γεια Άννα. Θα πάω στο σούπερ μάρκετ αργότερα. Έχετε κάποιες συμβουλές για την έβρεση των καλύτερων προσφορών? Γεια Τζον. Ναι, προσπαθώ πάντα να βρίσκω τις καλύτερες προσφορές όταν πηγαίνω για ψώνια. Αυτό είναι υπέροχο. Πώς συνήθως βρίσκετε αυτές τις προσφορές? Ελέγχω το εβδομαδιαίο φυλάδιο του σούπερ μάρκετ για εκπτώσεις και προσφορές. Καλή ιδέα. Θα φροντίσω να πάρω ένα φυλάδιο όταν φτάσω. Είναι επίσης χρήσιμο να συγκρίνετε τις τιμές μεταξύ διαφορετικών εμπορικών σημάτων και προϊόντων. Έτσι, πρέπει να πάρω το χρόνο μου και να συγκρίνω τις τιμές πριν πάρω μια απόφαση. Ναι, με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να επιλέξετε την καλύτερη σχέση ποιότητας-τιμής για τα χρήματά σας. Υπάρχουν συγκεκριμένα τμήματα ή διάδρομοι όπου πρέπει να αναζητήσω προσφορές? Προσέξτε τα τμήματα εκαθάρισης ή τα ράφια με είδη με έκπτωση. Σίγουρα θα το κάνω αυτό. Η εξοικονόμηση χρημάτων είναι πάντα καλό πράγμα. Απολύτως. Είναι επίσης καλή ιδέα να αποθηκεύσετε τα απαραίτητα όταν είναι σε πώληση.
Αυτό βγάζει νόημα. Η μαζική αγορά μπορεί να οδηγήσει σε μακροπρόθεσμη εξοικονόμηση. Μην ξεχάσετε να ελέγξετε και για κουπόνια ή προγράμματα αφοσίωσης. Θα δω αν υπάρχουν κουπόνια που μπορώ να χρησιμοποιήσω για επιπλέον εξοικονόμηση. Καλή τύχη, Τζον. Ελπίζω να βρείτε μερικές εξαιρετικές προσφορές στο σούπερ μάρκετ. Ευχαριστώ, Άννα. Εκτιμώ τη συμβουλή σας. Θα σας ενημερώσω πώς θα πάει. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Έχετε ένα επιτυχημένο ταξίδι αγορών. Μάθημα 28. Είμαι πολύ χαρούμενος που μετακόμισα εδώ. Γεια Άννα. Ήθελα να σας ενημερώσω ότι χαίρομαι πολύ που μετακόμισα εδώ. Γεια Τζον. Είναι υπέροχο να το ακούω. Είμαστε χαρούμενοι που σε έχουμε ως νέο γείτονά μας. Ευχαριστώ, Άννα. Όλοι ήταν τόσο φιλόξενοι και φιλικοί. Είναι μια στενά δεμένη κοινότητα και χαιρόμαστε που είστε μέρος αυτής. Έχω γνωρίσει ήδη μερικούς γείτονες και ήταν πολύ ευγενικοί. Χαίρομαι που το ακούω. Η οικοδόμηση συνδέσεων με γείτονες μπορεί να κάνει ένα μέρος να αισθάνεται σαν στο σπίτι. Απολύτως. Είναι ωραίο να γνωρίζουμε ότι υπάρχει μια αίσθηση κοινότητας εδώ. Εάν χρειάζεστε ποτέ κάτι ή έχετε οποιασδήποτε ερωτήσεις, μην διστάσετε να ρωτήσετε. Το εκτιμώ αυτό, Άννα. Είναι παρηγορητικό να έχουμε υποστηρικτικούς γείτονες. Είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε. Ας κάνουμε αυτή τη γειτονιά ένα ακόμα καλύτερο μέρος για να ζήσεις. Αυτό ακούγεται σαν ένα σπουδαίο σχέδιο, Άννα. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια υπέροχη κοινότητα. Καλώς ήρθες για άλλη μια φορά, Τζον. Χαιρόμαστε που είσαι εδώ. Ευχαριστώ, Άννα. Είμαι ευγνώμων που είμαι μέρος αυτής της κοινότητας. Μάθημα 29. Σκεφτόμουν ότι θα μπορούσαμε να κάνουμε πεζοπορία αυτό το Σαββατοκύριακο. Γεια Άννα. Σκεφτόμουν να πάμε για πεζοπορία αυτό το Σαββατοκύριακο. Τι νομίζεις? Για Τζον. Ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Είμαι έτοιμος για κάποια υπαίθρια περιπέτεια. Καταπληκτικό. Θα είναι ένας ωραίος τρόπος για να απολαύσετε τη φύση και να ασκηθείτε. Συμφωνώ. Η πεζοπορία είναι πάντα δροσιστική και αναζωογονητική. Μπορούμε να επιλέξουμε ένα γραφικό μονοπάτι και να συσκευάσουμε μερικά σνακ για το ταξίδι. Αυτό ακούγεται τέλειο. Μπορούμε επίσης να φέρουμε μια κάμερα για να καταγράψουμε την όμορφη θέα. Υπέροχη ιδέα. Θα είναι ωραίο να έχουμε μερικές αναμνήσεις από το ταξίδι πεζοπορίας μας. Οπωσδήποτε. Ας σχεδιάσουμε τη διαδρομή μας και να βεβαιωθούμε ότι έχουμε κατάλληλο εξοπλισμό πεζοπορίας. Πρώτα η ασφάλεια. Θα φέρουμε αρκετό νερό και θα φορέσουμε άνετα παπούτσια. Απολύτως. Θα πρέπει επίσης να ελέγξουμε την πρόγνωση του καιρού πριν φύγουμε. Καλό σημείο. Θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι είναι μια ευχάριστη και ασφαλής εμπειρία πεζοπορίας. Είμαι ενθουσιασμένος, Τζον. Θα είναι μια διασκεδαστική περιπέτεια στην υπέροχη ύπαιθρο. Και εγώ, Άννα. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο το ταξίδι πεζοπορίας μας και απολαύστε κάθε στιγμή. Συμφωνώ, Τζον. Θα είναι μια αξέχαστη μέρα. Μάθημα 30. Έχετε ταξιδέψει ποτέ με τρένο πριν? Γεια Άννα. Έχετε ταξιδέψει ποτέ με τρένο πριν? Σκέφτομαι να κάνω ένα ταξίδι. Για Τζον. Ναι, έχω. Το ταξίδι με τρένο μπορεί να είναι μια υπέροχη εμπειρία. Πού σκοπεύεις να πας? Σκέφτομαι ένα ταξίδι στην παραθαλάσσια πόλη. Είναι γνωστή για τις όμορφες παραλίες της. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τα ταξίδια με τρένο μπορεί να είναι γραφικά και χαλαρωτικά. Πότε σκέφτεστε να πάτε? Σκέφτομαι να πάω τον επόμενο μήνα, κατά τη διάρκεια της περίοδου εκτός αιχμής. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Μπορεί να είναι λιγότερο γεμάτο και μπορεί να βρείτε καλύτερες προσφορές.
Το ελπίζω. Έχετε κάποιες συμβουλές για ταξίδια με τρένο? Είναι η πρώτη μου φορά. Βεβαίως. Φροντίστε να φτάσετε στο σταθμό νωρίς για να αποφύγετε οποιαδήποτε βιασύνη της τελευταίας στιγμής. Καλή συμβουλή. Υπάρχουν συγκεκριμένοι τύποι εισιτηρίων ή θέσεων που πρέπει να εξετάσω? Εξαρτάται από τις προτιμήσεις σας. Μπορείτε να επιλέξετε ανάμεσα σε ένα κανονικό κάθισμα ή μια πιο άνετη επιλογή, όπως ένα κρεβάτι ή μια επαγγελματική κατηγορία. Θα το ψάξω εγώ αυτό. Είμαι ενθουσιασμένος για το ταξίδι και την εξερεύνηση της πόλης. Το ταξίδι με τρένο μπορεί να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να δείτε την ύπαιθρο και να ζήσετε τον τοπικό πολιτισμό. Αυτό ακριβώς ελπίζω. Εκτιμώ τη συμβολή σου, Άννα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είμαι σίγουρη ότι θα έχετε ένα υπέροχο ταξίδι. Απολαύστε το ταξίδι σας με το τρένο. Ευχαριστώ, Άννα. Ανυπομονώ να ξεκινήσω αυτήν την περιπέτεια. Μάθημα 31. Θέλω να αγοράσω φρούτα, λαχανικά και μερικά γαλακτοκομικά προϊόντα. Γεια Άννα. Θέλω να αγοράσω φρούτα, λαχανικά και μερικά γαλακτοκομικά προϊόντα. Για Τζον. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι σημαντικό να έχετε μια ισορροπημένη διατροφή με φρέσκα προϊόντα και γαλακτοκομικά προϊόντα. Απολύτως. Τα φρούτα και τα λαχανικά παρέχουν βασικές βιταμίνες και μέταλλα. Και τα γαλακτοκομικά προϊόντα είναι μια καλή πηγή ασβεστίου και πρωτεϊνών. Επιπλέον, προσθέτουν ποικιλία και γεύση στα γεύματά μας. Έχετε κάποια αγαπημένα φρούτα ή λαχανικά? Μου αρέσουν τα μήλα, οι μπανάνες και τα πορτοκάλια ως φρούτα μου. Για τα λαχανικά, μου αρέσει το μπρόκολο, τα καρότα και το σπανάκι. Αυτές είναι όλες υγιείς επιλογές. Είμαι οπαδός των μούρων, ειδικά των φραουλών, και μου αρέσουν οι ντομάτες και οι πιπεριές. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι ωραίο να έχετε μια ποικιλία φρούτων και λαχανικών για να διαλέξετε. Οπωσδήποτε. Είναι επίσης σημαντικό να αγοράζετε φρέσκα και εποχιακά προϊόντα όποτε είναι δυνατόν. Συμφωνώ. Εξασφαλίζει καλύτερη γεύση και θρεπτική αξία. Είναι καλό να δίνετε προτεραιότητα στην αγορά αυτών των ειδών διατροφής. Συμβάλλει σε έναν υγιεινό τρόπο ζωής. Ευχαριστώ, Άννα. Πιστεύω στη σημασία της θρέψης του σώματός μας με θρεπτικά τρόφιμα. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είναι χαρά μου να συζητήσουμε μαζί σας αυτές τις υγιεινές επιλογές. Ομοίως, Άννα. Ας συνεχίσουμε να κάνουμε συνειδητές επιλογές τροφίμων για την ευημερία μας. Μάθημα 32. Τι θα λέγατε για ένα οδικό ταξίδι? Γεια Άννα. Έχω μια ιδέα. Τι θα λέγατε για ένα οδικό ταξίδι? Για Τζον. Ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Είμαι έτοιμος γι' αυτό. Πόσο καιρό σκοπεύετε να είστε στο δρόμο? Σκεφτόμουν ένα ταξίδι μιας εβδομάδας. Θα μας έδινε αρκετό χρόνο για να εξερευνήσουμε διαφορετικά μέρη. Μια εβδομάδα ακούγεται καλή. Μπορούμε να καλύψουμε πολλά εδάφη και να αξιοποιήσουμε στο έπακρο το ταξίδι μας. Ακριβώς. Μπορούμε να σχεδιάσουμε ένα δρομολόγιο και να συμπεριλάβουμε ορισμένους προορισμούς που πρέπει να δείτε στην πορεία. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Έχετε κάποια συγκεκριμένα μέρη στο μυαλό σας που θα θέλατε να επισκεφθείτε? Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για την παραθαλάσσια πόλη και το Εθνικό Πάρκο. Νομίζω ότι θα άξιζαν μια επίσκεψη. Ακούγονται σαν φανταστικές επιλογές. Ανυπομονώ για τη γραφική θέα και τις υπαίθριες δραστηριότητες. Θα είναι μια αξέχαστη εμπειρία, Άννα. Χαίρομαι που είσαι στο πλοίο. Και εγώ, Τζον. Είναι πάντα διασκεδαστικό να ξεκινάς μια περιπέτεια και να δημιουργείς διαρκείς αναμνήσεις. Απολύτως. Ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε και να ετοιμαστούμε για ένα καταπληκτικό οδικό ταξίδι. Μάθημα 33.
Σκεφτόμουν τη ρουτίνα γυμναστικής μου. Γεια Άννα. Σκεφτόμουν τη ρουτίνα γυμναστικής μου και νομίζω ότι πρέπει να ενσωματώσω περισσότερη προπόνηση δύναμης. Για Τζον. Αυτή είναι μια σπουδαία ιδέα. Η προπόνηση δύναμης μπορεί να βοηθήσει στην οικοδόμηση μειών και στη βελτίωση της συνολικής φυσικής κατάστασης. Ναι, έχω ακούσει ότι μπορεί επίσης να αυξήσει το μεταβολισμό και να προωθήσει την καλύτερη υγεία των οστών. Απολύτως. Είναι σημαντικό να έχετε μια ολοκληρωμένη ρουτίνα άσκησης που περιλαμβάνει τόσο καρδιακή όσο και προπόνηση δύναμης. Συμφωνώ. Έχω επικεντρωθεί περισσότερο στην καρδίο, οπότε η προσθήκη προπόνησης δύναμης θα βοηθήσει στην εξισορρόπηση των προπονήσεών μου. Μπορείτε να ξεκινήσετε με ασκήσεις σωματικού βάρους, όπως πηγιούς, καταλήψεις και σανίδες. Δεν χρειάζονται εξοπλισμό. Αυτή είναι μια καλή πρόταση. Μπορώ να κάνω αυτές τις ασκήσεις στο σπίτι χωρίς να χρειάζεται να πάω σε γυμναστήριο. Μπορείτε επίσης να εξετάσετε το ενδεχόμενο χρήσης ζωνών αντίστασης ή αλτήρων καθώς προχωράτε και θέλετε να προσθέσετε περισσότερη πρόκληση. Θα το έχω κατά νου. Έχετε συγκεκριμένες προπονήσεις δύναμης ή πόρους που προτείνετε? Υπάρχουν πολλά διαδικτυακά βίντεο και εφαρμογές προπόνησης που παρέχουν καθοδηγούμενες ρουτίνες προπόνησης δύναμης. Μπορώ να μοιραστώ μερικές συστάσεις μαζί σας. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Εκτιμώ τη βοήθειά σου, Άννα. Ανυπομονώ να ενσωματώσω περισσότερη προπόνηση δύναμης στη ρουτίνα μου. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Χαίρομαι που μπόρεσα να σε βοηθήσω. Είμαι βέβαιος ότι θα δείτε μεγάλα ωφέλη από την προσθήκη προπόνησης δύναμης στις προπονήσεις σας. Ευχαριστώ, Άννα. Η υποστήριξη και οι συμβουλές σας σημαίνουν πολλά. Ας συνεχίσουμε να πιέζουμε τους εαυτούς μας προς τους στόχους φυσικής μας κατάστασης. Μάθημα 34. Ήθελα να μοιραστώ την εμπειρία μου με το φαγητό στην Μπαγκόκ. Γεια Άννα. Ήθελα να μοιραστώ την εμπειρία μου με τα τρόφιμα στην Μπαγκόκ, αλλά κατέληξα σε μια κρίση τροφικής δηλητηρίασης. Για Τζον. Όχι, λυπάμαι που το ακούω αυτό. Η τροφική δηλητηρίαση μπορεί να είναι αρκετά δυσάρεστη. Νιώθεις καλύτερα τώρα? Ναι, ευτυχώς. Χρειάστηκαν μερικές μέρες, αλλά αρχίζω να αισθάνομαι ξανά στο φυσιολογικό. Χαίρομαι που το ακούω. Η τροφική δηλητηρίαση μπορεί να είναι αρκετά σοβαρή, οπότε είναι σημαντικό να φροντίσετε τον εαυτό σας και να ξεκουραστείτε. Οπωσδήποτε. Ήταν ένα μάθημα που έμαθα για μένα. Έπρεπε να ήμουν πιο προσεκτικός με το τι έτρωγα. Είναι πάντα σημαντικό να προσέχετε την ασφάλεια των τροφίμων, ειδικά όταν ταξιδεύετε σε νέα μέρη. Απολύτως. Νομίζω ότι είναι καλή ιδέα να ερευνήσετε τοπικές συστάσεις για φαγητό και να επιλέξετε αξιόπιστα καταστήματα. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Είναι επίσης καλή ιδέα να αποφύγετε το φαγητό του δρόμου ή τα μη μαγειρευτικά, όμα είδη εάν δεν είστε σίγουροι για την υγιεινή τους. Ναι, το έμαθα με τον δύσκολο τρόπο. Θα είμαι πιο προσεκτικός στο μέλλον και θα δώσω προτεραιότητα στην ασφάλεια των τροφίμων. Είναι πάντα καλύτερο να είσαι ασφαλής παρά να λυπάσαι. Χαίρομαι που αναρρώνεις, Τζον. Πάρτε το χαλαρά και φροντίστε να παραμείνετε ενυδατωμένοι. Ευχαριστώ, Άννα. Εκτιμώ την ανησυχία σας. Σίγουρα θα φροντίσω καλύτερα τον εαυτό μου στο μέλλον. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είμαι εδώ για να σε στηρίξω. Ας επικεντρωθούμε στην απόλαυση των μελλοντικών μας διατροφικών περιπέτειας με προσοχή. Απολύτως, Άννα. Δεν θα αφήσω αυτή την αποτυχία να με αποτρέψει. Θα είμαι πιο προσεκτικός και θα συνεχίσω να εξερευνώ νέες κουζίνες υπεύθυνα. Αυτό είναι το πνεύμα, Τζον. Σας εύχομαι πολλές νόστιμες και ασφαλείς γαστρονομικές εμπειρίες μπροστά σας. Μάθημα 35. Έχω μια πρόταση για την προπόνησή μας σήμερα. Γεια Άννα. Έχω μια πρόταση για την προπόνηση μας σήμερα. Δεν χρειάζεται να φέρετε τίποτα, μόνο τα ρούχα προπόνησης και ένα μπουκάλι νερό.
Για Τζον. Αυτό ακούγεται βολικό. Μου αρέσει η ιδέα να το κρατάω απλό. Θα φροντίσω να ντυθώ κατάλληλα και να φέρω το μπουκάλι νερό μου. Τέλεια! Μπορούμε να επικεντρωθούμε σε ασκήσεις σωματικού βάρους και να χρησιμοποιήσουμε τον εξοπλισμό του πάρκου για μια προπόνηση πλήρους σώματος. Ακούγεται σαν Απολύτως. σχέδιο. Μπορούμε να κάνουμε Είναι ωραίο να ασκήσεις έχετε όπως μια προπόνηση που δεν απαιτεί PUSH, πρόσθετο εξοπλισμό. καταλήψεις, πνευμόνια και σανίδες για να στοχεύσουμε διαφορετικές μυϊκές ομάδες. Είμαι έτοιμος για την πρόκληση. Θα είναι μια καλή ευκαιρία να εργαστείτε για τη δύναμη και την αντοχή. Οπωσδήποτε. Και μην ξεχάσετε να παραμείνετε ενυδατωμένοι κατά τη διάρκεια της προπόνησης. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο είναι σημαντικό να φέρετε ένα μπουκάλι νερό. Θα φροντίσω να το έχω μαζί μου. Η ενυδάτωση είναι το κλειδί, ειδικά όταν ασκείστε σε εξωτερικούς χώρους. Τέλεια! Ας συναντηθούμε στο πάρκο σε μια ώρα και να ξεκινήσουμε την προπόνησή μας. Ακούγεται σαν σχέδιο, Τζον. Ανυπομονώ για αυτό. Τα λέμε στο πάρκο. Τα λέμε εκεί, Άννα. Ας το κάνουμε μια παραγωγική και ενεργητική συνεδρία προπόνησης. Μάθημα 36. Νομίζω ότι θα ήταν καλή ιδέα να φέρουμε μερικά σνακ για το ταξίδι μας. Για Άννα. Νομίζω ότι θα ήταν καλή ιδέα να φέρουμε μερικά σνακ για το ταξίδι μας. Μπορούν να είναι χρήσιμα κατά τη Για διάρκεια Τζον. μεγάλων διαδρομών Αυτή είναι ή μια όταν υπέροχη εξερευνούμε πρόταση. νέα μέρη. Τα σνακ μπορούν να μας κρατήσουν ενεργοποιημένους και να αποτρέψουν τον πόνο της πείνας ενώ είμαστε εν κινήσει. Ακριβώς. Μπορούμε να συσκευάσουμε μερικές μπάρες γκρανόουλα, φρούτα και ξηρούς καρπούς για μια υγιεινή και βολική επιλογή. Θα κάνω ένα σημείωμα για να τους φέρω. Είναι πάντα καλό να έχετε μερικά σνακ άμεσα διαθέσιμα. Αυτό είναι τέλειο. Τώρα, ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε το ταξίδι μας. Μπορούμε να ερευνήσουμε διαφορετικούς προορισμούς και δραστηριότητες. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βουτήξω στη διαδικασία σχεδιασμού. Υπάρχουν τόσες πολλές δυνατότητες για εξερεύνηση. Συμφωνώ. Θα είναι διασκεδαστικό να ανακαλύψετε νέα μέρη και να δημιουργήσετε εκπληκτικές αναμνήσεις μαζί. Θα σας βοηθήσω να ερευνήσετε περισσότερα σχετικά με τους πιθανούς προορισμούς, καταλύματα και αξιοθέατα. Αυτό θα ήταν φανταστικό, Άννα. Η συμβολή και η βοήθειά σας εκτιμούνται ιδιαίτερα. Είναι χαρά μου, Τζον. Ας κάνουμε αυτό το ταξίδι αξέχαστο. Μάθημα 37. Μου έχουν προσφερθεί μερικές συναρπαστικές ευκαιρίες εργασίας. Για Άννα. Μου έχουν προσφερθεί μερικές συναρπαστικές ευκαιρίες εργασίας, αλλά δεν θέλω να απογοητεύσω την Για οικογένειά Τζον. μου. Αυτά είναι υπέροχα νέα. Είναι σημαντικό να λάβετε υπόψη τις προσδοκίες και τις ανησυχίες της οικογένειάς σας. Ναι, η υποστήριξη και η ευτυχία του σημαίνουν πολλά για μένα. Θέλω να πάρω μια απόφαση που μας φέρνει χαρά σε όλους. Είναι σημαντικό να έχετε ανοιχτή και ειλικρινή επικοινωνία με την οικογένειά σας. Μοιραστείτε τις σκέψεις σας και ακούστε τις προοπτικές τους. Έχεις δίκιο. Θα πρέπει να συζητήσω μαζί τους για να κατανοήσω τις προσδοκίες τους και να συζητήσω τις ευκαιρίες. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Είναι σημαντικό να έχετε τη συμβολή τους και να λάβετε υπόψη τις συμβουλές τους κατά τη λήψη της απόφασής σας. Θέλω να βρω μια ισορροπία μεταξύ της επιδίωξης των δικών μου στόχων και της εκπλήρωσης των επιθυμιών της οικογένειάς μου. Η έβρεση αυτής της ισορροπίας μπορεί να είναι δύσκολη, αλλά είναι δυνατή. Θυμηθείτε, η ευτυχία και η εκπλήρωσή σας έχουν επίσης σημασία. Ευχαριστώ, Άννα. Η υποστήριξη και η καθοδήγησή σας σημαίνουν πολλά. Θα κάνω αυτή τη συζήτηση με την οικογένειά μου και θα πάρω μια καλά ενημερωμένη απόφαση. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είμαι εδώ για να βοηθήσω. Εμπιστευτείτε τον εαυτό σας και ακολουθήστε την καρδιά σας. Θα κάνεις τη σωστή επιλογή. Εκτιμώ την ενθάρρυνσή σου, Άννα. Ας δούμε πώς εξελίσσονται όλα και θα σας κρατήσω ενημερωμένους. Ακούγεται καλό,
Τζον. Σας εύχομαι όμικρον με τόνο, τι καλύτερο για την πλοήγηση σε αυτές τις ευκαιρίες και την έβρεση εκπλήρωσης. Μάθημα 38. Βρήκα ένα υπέροχο ξενοδοχείο για το ταξίδι μας. Γεια Άννα. Βρήκα ένα υπέροχο ξενοδοχείο για το ταξίδι μας. Έχει εξαιρετικές κριτικές και προσφέρει μια ευχάριστη διαμονή. Για Τζον. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι σημαντικό να επιλέξετε καταλύματα που ανταποκρίνονται στις ανάγκες μας και εξασφαλίζουν μια άνετη εμπειρία. Απολύτως. Νομίζω ότι πρέπει να το κλείσουμε τώρα για να εξασφαλίσουμε την κράτησή μας και να αποφύγουμε τυχόν προβλήματα διαθεσιμότητας της τελευταίας στιγμής. Ακούγεται σαν καλό σχέδιο. Η κράτηση εκ των προτέρων μας δίνει ηρεμία και μας επιτρέπει να επικεντρωθούμε σε άλλες πτυχές του ταξιδιού μας. Επιπλέον, μας δίνει περισσότερο χρόνο για να σχεδιάσουμε και να κάνουμε τις απαραίτητες προσαρμογές εάν χρειαστεί. Συμφωνώ. Είναι πάντα καλύτερο να είμαστε προληπτικοί και να έχουμε τα πάντα στη θέση τους πριν από την αναχώρησή μας. Να προχωρήσω και να κάνω την κράτηση τότε. Ναι, σε παρακαλώ. Ας το κλείσουμε τώρα και να διαγράψουμε τη διαμονή από τη λίστα με τα πράγματα που πρέπει να κάνουμε. Τέλεια. Θα το φροντίσω και θα σε ενημερώσω μόλις τελειώσει. Ευχαριστώ, Τζον. Εκτιμώ τη βοήθειά σας στη διασφάλιση μιας ευχάριστης διαμονής και για τους δύο μας. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Είναι χαρά μου. Θέλω το ταξίδι μας να είναι αξέχαστο και ευχάριστο. Ανυπομονώ για αυτό. Ας συνεχίσουμε τις προετοιμασίες μας και να κάνουμε αυτό το ταξίδι φανταστικό. Απολύτως, Άννα. Μαζί, θα δημιουργήσουμε καταπληκτικές αναμνήσεις. Μάθημα 39. Λατρεύω τα λαχανικά στη Σχάρα. Γεια Άννα. Έλεγξα το μενού και έχουν ένα πιάτο λαχανικών στη Σχάρα. Για Τζον. Ακούγεται πεντανόστιμο. Λατρεύω τα ψητά λαχανικά. Τέλεια. Νομίζω ότι θα ήταν μια υγιεινή και νόστιμη επιλογή. Οπωσδήποτε. Τα ψητά λαχανικά είναι μια θρεπτική επιλογή. Παρεμπιπτόντως, θα μπορούσα να πάρω και μια συνοδευτική σαλάτα με το γεύμα μου. Φυσικά. Η προσθήκη μιας συνοδευτικής σαλάτας είναι μια καλή ιδέα για λίγη επιπλέον φρεσκάδα. Ευχαριστώ, Άννα. Εκτιμώ την κατανόησή σας. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Είμαι στην ευχάριστη θέση να ικανοποιήσω τις προτιμήσεις σας. Ας κάνουμε την παραγγελία μας και απολαύσουμε το γεύμα μας. Συμφωνώ, Τζον. Καλή όρεξη. Μάθημα 40. Τι θα λέγατε να συναντηθούμε αργότερα σήμερα? Γεια Άννα. Τι θα λέγατε να συναντηθούμε αργότερα σήμερα, γύρω στις 6 το απόγευμα? Για Τζον. Αυτό λειτουργεί για μένα. Οι 6 μετά μεσημβρίαν ακούγονται καλά. Έχω λίγο ελεύθερο χρόνο το βράδυ. Τέλεια. Ας συναντηθούμε στο συνηθισμένο μας σημείο τότε, στην καφετέρια στο κέντρο της πόλης. Ακούγεται σαν σχέδιο. Μου αρέσει η ζεστή ατμόσφαιρα εκεί. Είναι ένα εξαιρετικό μέρος για συνομιλία. Οπωσδήποτε. Επιπλέον, έχουν μια μεγάλη ποικιλία ποτών για να διαλέξετε. Αυτό είναι αλήθεια. Έχω διάθεση για ένα ζεστό λάτε ή ίσως ένα δροσιστικό παγωμένο τσάι. Και οι δύο επιλογές ακούγονται υπέροχα. Πιθανότατα θα πάω μόνος μου για ένα καπουτσίνο. Ακούγεται νόστιμο. Θα φροντίσω να φτάσω εγκαίρος, ώστε να μπορούμε να κάνουμε τις παραγγελίες μας μαζί. Ευχαριστώ, Άννα. Εκτιμώ την ακρίβειά σας. Είναι πάντα ωραίο να ξεκινάς τα πράγματα ομαλά. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Πιστεύω στο σεβασμό του χρόνου του άλλου. Δημιουργεί μια καλύτερη εμπειρία. Συμφωνώ. Λοιπόν,
Θα σε δω στην καφετέρια στις 6 το απόγευμα τότε. Απολύτως. Θα είμαι εκεί, έτοιμος για μια καλή συζήτηση και ένα νόστιμο ποτό. Τέλεια! Ανυπομονώ να επικοινωνήσω μαζί σας. Τα λέμε σύντομα, Άννα.